Γεια σε όλους. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξουμε πώς να χρησιμοποιείτε την εφαρμογή Smurfing στην παραγωγή θαλάσσιου καυσίμου. Ενεργοποιήστε εφαρμογή, κάντε είσοδο, εισάγετε τα διαπιστευτήριά σας. Συνδεθείτε. Περιμένετε την ενημέρωση δεδομένων. Με την ολοκλήρωση της ενημέρωσης δεδομένων ανοίγει η αρχική σελίδα. Στην αρχική σελίδα μπορείτε να βρείτε κάποιες στατιστικές πληροφορίες. Ποιες? Το πλαστικό που συλλέχθηκε, το καύσιμο που παράχθηκε και το καύσιμο που επαναχρησιμοποιήθηκε. Πηγαίνετε στις ρυθμίσεις. Επιλέξτε τα αγαπημένα. Επιλέξτε το μαρτινάριο που χρησιμοποιείτε. Επιστρέψτε στην ΟΜΑ. Ενεργοποιήστε τη λειτουργία για την παραγωγή καυσίμου. Επιλέξτε την ώρα φόρτωσης. Και εισάγετε την ποσότητα πλαστικού που φορτώθηκε στο μηχάνημα, για παράδειγμα 50 κιλά. Προσθέστε. Επιβεβαιώστε. Εντάξει. Στη λίστα των κύκλων παραγωγής προσθέθηκε μια εγγραφή. Όταν ο κύκλος παραγωγής ολοκληρωθεί, επιλέξτε την εγγραφή και εισάγετε την ποσότητα του παραχθέντος καυσίμου. Κάντε προσθήκη. Επιβεβαιώστε. Εντάξει. Συνεχίστε με την ίδια τεχνική για τους επόμενους κύκλους παραγωγής. Με το κουμπί More μπορείτε να έχετε τη λίστα των τελευταίων 25 κύκλων παραγωγής. Αν θέλετε την λεπτομέρεια οποιοδήποτε κύκλου, επιλέξτε τον. Θα ανοίξει η σελίδα λεπτομεριών με όλες τις πληροφορίες σχετικά με αυτόν τον κύκλο. Για παράδειγμα, 50 κιλά πλαστικού, 25 λίτρα παραχθέντος καυσίμου. Ας επιστρέψουμε πίσω. Ευχαριστώ.